Πάμε για κίνηση. Έχει δοθεί η εκκίνηση της πρώτης υποδρομίας. Σχετικά καλή εκκίνηση για τα άλογα, λίγο πίσω δίκαιο εσωτερικά. Και ο Speculator, Mr. Sky επίσης, είναι εξωτερικά και είναι πίσω στο σημείο αυτό, καθώς στην πρωτοπορία πάει ο Flint. Στο ένα μήκος από τον Ζαπελού, που είναι αργός ο ρυθμός. Εξωτερικά βελτιώνει η θέση Τσερκώτης Στάρακου και έξω είναι Τσερκώτης Λέιτη. Ο Speculator, Mr. Sky βελτίωσε τη θέση μαζί με Απολκάντε. Εσωτερικά τρέχει πάντα ο δίκαιος. Πυκνός ο ομίλος, καθώς ήταν αργός ο ρυθμός στα πρώτα στάδια. Με τον Φλιντ να έχει δίπλα τον Ζαπελού. Εξωτερικά Τσερκώτης Στάρακου, ακόμη πιο έξω Τσερκώτης Λέιτη. Ακόμη πιο έξω τρέχει ο Mr. Sky που πιέζει στο σημείο αυτό για να πλησιάσει. Εσωτερικά πάντα τρέχει και ο δίκαιος που βελτιώνει την θέση του, καθώς ο Ζαπελού είναι δίπλα από τον Flint, Τσερκώτης Λέιτη και ο Mr. Sky πλέον που αρχίζει το ανέβασμά του στην εξωτερική. Πάντα εσωτερικά τρέχει ο δίκαιος που κόβει έτσι, χρόνο. Καθώς η πρωτοπορία είναι ο Flint. Ζαπελού, δίκαιος, ψάχνει συνεχώς εσωτερική. Ο Mr. Sky υποπίεσει και μαστίγιο εξωτερικά. Θέλει να πλησιάσει και αυτός. Καθώς ο δίκαιος βρίσκει την εσωτερική πλέον, θέλει να κάνει επίθεση στον Flint και ο Mr. Sky εξωτερικά. Τα δύο φαβορί φαίνεται ότι θα δώσουν την μάχη με τον δίκαιο και τον Mr. Sky εξωτερικά. Ο δίκαιος παίρνει το πλεονέκτημα από τον Mr. Sky και το αυξάνει πλέον. Ο δίκαιος τα 2-3 μίκη από τον Mr. Sky. Ο δίκαιος με άριστη διαδρομή από τον Χαράλα από τον Ανδρέο θα φτάσει στη νίκη. Mr. Sky, Ζαπελού και Flint.